Local Sun και Local Moon. Το 67 πήγαμε. Λοιπόν, την καλησπέρα μου σε όλους παιδιά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Local Sun, Local Moon και φυσικά ο θετικός δεν είναι ο Αστρόνιο. Απέτυχε για δεύτερη φορά και πραγματικά πολλά γλέντια, πάρα πολλά γλέντια πλέον στο διαδίκτυο, όχι μόνο στο ελληνικό αλλά και στο παγκόσμιο διαδίκτυο, και αυτό διότι για δεύτερη φορά το 2023, ενώ υποτίθεται πως η ανθρωπότητα έχει προχωρήσει πάρα πολύ και έχουμε τεχνολογικά αναπτυχθεί και εξελιχθεί και τελικά τι βλέπουμε? Βλέπουμε αυτό ακριβώς το σχόλιο που γράφει η φίλη η Εύη στο live chat, και με την ευκαιρία καλησπερίζω όλους τους φίλους του καναλιού. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά οι εγγεγραμμένοι κάντε like στη σημερινή εκπομπή. Λέει λοιπόν η Εύη στο live chat, όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδια, ο άνθρωπος γελάει. Έτσι ακριβώς είναι, Εύη μου. Καλησπέρα και στο Βασίλη και στη Λίτσα. Καλησπέρα παιδιά. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Καλό μεσημέρι Κυριακής. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω? Από το γεγονός ότι θέλουν να κάνουν βάσεις και οικίες στον Άρη και στη Σελήνη, και μάλιστα μέχρι το 2035. It's not gonna happen. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό παιδιά, ξεχάστε το. Δεν πρόκειται να γίνει. Και δεν το λέω αυτό ούτε με δόση ηρωνίας, ούτε με κακία, ούτε με σαρδόνιο γέλιο που μου γράφουν και μερικοί καμιά φορά κάτω στα σχόλια. Τίποτα. Εγώ είμαι ένας πάρα πολύ απλός άνθρωπος, δεν είμαι φυσικά αστρόνιο, δεν έχω τις γνώσεις ούτε αστρονομίας ούτε μηχανικής που έχει ο φίλος, αλλά να σας πω κάτι, έχω λογική, εντάξει, έχω λογική. Μπορεί να μην έχω τις γνώσεις που έχει το αστρόνιο, αλλά έχω λογική. Δηλαδή, το λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό, και θα δούμε σήμερα τι ακριβώς συνέβη με το Starship του Elon Musk, το οποίο έκανε δεύτερη αποτυχημένη προσπάθεια να βγει από τον θόλο. Από τον θόλο, από το firmament. Δεν υπάρχει. Για όσους δεν ξέρετε, υπάρχει λοιπόν αυτή η θεωρία η οποία λέει ότι ο Θεός μετά από τον μεγάλο κατακλυσμό και μετά φυσικά από τις καταστροφές που προκάλεσαν την εξαφάνιση των δεινοσαύρων και άλλων ειδών και προειδών του ανθρώπου, προσέξτε, προειδών του ανθρώπου, εδώ μεταξύ κάνω χαβαλέ και ενδιάμεσα πετάω και ρουκέτες, έτσι. Λοιπόν, των προειδών του ανθρώπου, τα οποία ήταν επίσης εξελιγμένα. Λοιπόν, κάποια στιγμή λοιπόν αποφάσισε ο Θεός, όποιος και είναι αυτός, η Ανουνάκη είναι ο Θεός, ο Γιαχβέ, ποιος από όλους, ο Θεός που είναι έξω από το σύμπαν, οι Ολύμπιοι, ποιοι είναι αυτοί οι θεοί τέλος πάντων. Αυτές λοιπόν οι οντότητες, ας το πούμε έτσι, όταν έγινε ό,τι έγινε με τους πάρα πολλούς κατακλυσμούς και όταν τα γέννη των ανθρώπων έπαθαν ό,τι έπαθαν και καταστράφηκαν πόσες φορές, αποφάσισε, υποτίθεται, να μην ξανακαταστρέψει το είδος του και έπλασε εμάς. Το ανθετικό και εσάς. Λοιπόν, αυτό το ον τι έκανε? Είπε ότι την επόμενη φορά, εντάξει, τα λυπήθηκα τα όντα μου, να φτιάξουμε έναν θόλο από πάνω να τα προστατεύει αυτά τα όντα, και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο βλέπουμε τόσες πολλές θεωρίες συνωμοσίας οι οποίες μιλάνε για firmament, για θόλους, local sun, local moon. Ότι όλα αυτά που μας έχουν μάθει περί αστρονομίας είναι ψέματα, κυκλική, στρογγυλή γη, ξέρω εγώ τι. Έχω φτάσει στο σημείο, και σας το παραδέχομαι ειλικρινά, να μην ξέρω τι να πιστέψω. Έχω φτάσει στο σημείο να μην ξέρω τι να πιστέψω. Απ' τη μία εννοείται πως παραδέχομαι και τους αρχαίους Έλληνες οι οποίοι είχαν κάνει τους υπολογισμούς τους. Εντάξει, είχαν υπολογίσει την περιφέρεια της γης, το ξέρουμε αυτό, σωστά, το ξέρουμε. Λοιπόν, είχε γίνει στην Αλεξάνδρεια, το ξέρουμε, το γνωρίζουμε. Άρα, τι παίζει? Από την άλλη όμως έχουμε κάποιες υπόνοιες, θέλετε, βάσιμες εννοείται, ότι το αφήγημα που μας πασάρανε το 1967 και πριν αλλά και μετά, διότι στην ουσία πήγαιναν κόντρα οι Αμερικάνοι με τους Ρώσους
ποιος υποτίθεται θα κατακτήσει το διάστημα και ποιος θα είναι ο μάγκας και θα κυριαρχήσει από εκεί, γιατί στην ουσία τι ήτανε, πρόκειται για δύο χώρες οι οποίες είναι άκρως θρησκευόμενες και λέγανε ότι όποιος κατακτήσει τον ουρανό θα μπορέσει φυσικά να μάθει και αν ο Θεός κατοικεί εκεί τελικά ή όχι, σωστά. Λοιπόν, ή αν και τι κρύβεται έξω από την γήινη ατμόσφαιρα. Λοιπόν, και κάπως έτσι λοιπόν φτάνουμε στον αγαπημένο μας Elon Musk και το Starship, το οποίο τον Απρίλιο έκανε την πρώτη του αποτυχημένη εκτόξευση. Τότε ο Musk έλεγε ότι εμείς πήραμε αυτό που θέλαμε να πάρουμε. Συγκρατήστε αυτή τη φράση. Εμείς πήραμε αυτό που θέλαμε να πάρουμε. Όπα, τι σημαίνει αυτό? Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε τι έγινε στην δεύτερη. Περιμένω σχόλια για το πρώτο σχόλιο που είχε πει ο Musk. Πήραμε αυτό που θέλαμε να πάρουμε. Με 3 δισεκατομμύρια ευρώ, έτσι. Τι ήταν αυτό που πήρανε? Εντάξει, τι στοιχεία δηλαδή αντλήσανε ως εταιρεία, ας πούμε, SpaceX από αυτό το σύμβαν. Και συνεχίζω. Έχουμε λοιπόν την ανακοίνωση της Bloomberg, η οποία λέει ότι η SpaceX έχασε την επικοινωνία με το διαστημόπλοιο Starship. Επαναλαμβάνω, έτσι, μιλάμε για δισεκατομμύρια κατασκευή, βάζοντας τέλος στην δεύτερη μεγάλη δοκιμαστική πτήση του, διαβάζω από το lifo.gr. Ο πυραυλικός φορέας 2 ορόφων εκτοξεύτηκε από το πεδίο εκτοξεύσεων Starbase, εντάξει, της εταιρείας του Musk, που βρίσκεται στην Boca Chica στο Τέξας, στη διάρκεια μιας προγραμματισμένης διαστημικής πτήσης των 90 λεπτών. Σας το λέω αυτό γιατί σήμερα έπεσε το βιντεάκι του φίλου του Αστρόνιο, έπεσε στο TikTok μπροστά μου, όπου με πάρα πολύ μεγάλο ενθουσιασμό, έτσι, περιμέναν φυσικά όλοι να πετύχει. Εγώ ήξερα τι θα γίνει. Ήξερα τι θα γίνει γιατί είμαστε ακόμα νήπια. Το ξέρω ότι είμαστε νήπια. Αυτά που μας έδειχναν όλα για το 60, 70, 80, 90 ότι έγιναν, πετάω στα σκυλιά ότι έχω πάνω μου. Δεν έγιναν ποτέ. Το έχω πει άπειρες φορές. Και επειδή πάρα πολλοί κόσμος το έχει ζητήσει, κάντε εγγραφή και στο μέλλον θα σας κάνω βιντεάκι υπεραναλυτικό για τους λόγους. Έχω κάνει ήδη, έτσι. Αλλά θα κάνω κι άλλο. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι όντως δεν πήγαμε. Εντάξει, θα το αναλύσουμε ενδελεχώς το ζήτημα. Και συνεχίζουμε. Σας έλεγα λοιπόν ότι υπήρξε η εκτόξευση, ωραία, και υπήρξε μια προγραμματισμένη διαστημική πτήση 90 λεπτών. Ωστόσο, η επικοινωνία μεταφοράς δεδομένων από το διαστημικό σκάφος χάθηκε περίπου 10 λεπτά μετά από την εκτόξευση, όπως αναφέρει η SpaceX, και διαβάζω τη δήλωσή τους. Αυτό που πιστεύουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι το αυτοματοποιημένο σύστημα τερματισμού της πτήσης στο δεύτερο στάδιο φαίνεται να ενεργοποιήθηκε πολύ αργά στην καύση, καθώς κατευθυνόμασταν πάνω από τον κόλπο του Μεξικού, δήλωσε ο μηχανικός της SpaceX John Insprucker σε ζωντανή μετάδοση. Εν τω μεταξύ, πρέπει να δείτε ένα βίντεο που έχουν, σατυρικό βίντεο, που έχουν ανεβάσει οι Ινδοί. Αχ, θα πεθάνετε στο γέλιο. Θα πεθάνετε στο γέλιο. Είναι, υποτίθεται τώρα, οι τύποι που ελέγχουν και από το control room στην Ινδία. Γιατί ξέρουμε όλοι ότι και η Ινδία πήγε στη σελήνη πριν από λίγες ημέρες. Γλέντια. Και τους γλεντάνε κανονικά τώρα 2 TikTokers Ινδοί. We did go to space. Και αρχίζουν και λένε κάτι τέτοια. Και λέει όλους, no, δεν πήγαμε στο διάστημα. Πώς θα το δικαιολογήσουμε τώρα? Και θα πούμε, do what the Americans did. Κάντε τι κάνανε οι Αμερικάνοι. Και λέει, θα το πιστέψουνε? Would they believe it? Yes. Δεν υπάρχει. Είναι βιντεάρα. Τον έβασαν οι Ινδοί στο TikTok και έκαναν γερό τρολάρισμα για το γεγονός ότι φυσικά οι Ινδοί προσγειώθηκαν κι αυτοί κάπου στη νότια πλευρά της σελήνης, αλλά υποτίθεται δεν έδειξαν κι αυτοί ούτε ένα αληθινό στιγμιότυπο φωτογραφία βίντεο. Ούτε ένα. Τίποτα. Και εν τω μεταξύ
έδειχνε την επιφάνεια της σελήνης και λέει ο Ινδός, καλά, γιατί δεν δείχνουν ποτέ τίποτα διαφορετικό και δείχνουν μόνο την επιφάνεια κάτω, δεν έχει να δείξει τίποτα άλλο? Why did they do this? Why are they doing this all the time? Δεν υπάρχει. Λοιπόν, άστο. Μιλάμε για γερό τρολάρισμα. Γερό. Ο κόσμος ξέρει τι συμβαίνει. Δεν είναι χαζός ο κόσμος. Ο κόσμος καταλαβαίνει, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει το CNN. Σύμφωνα με το CNN, το διαστημόπλοιο Starship κατάφερε να πετάξει πολύ πιο μακριά αυτή τη φορά από την πρώτη απόπειρα που έκανε τον Απρίλιο, αλλά τελικά κατέληξε σε άλλη μια έκρηξη. Ο πύραυλος και το διαστημόπλοιο απογειώθηκαν με ασφάλεια από την εξέδρα με τον εκτοξευτή, προσέξτε, Super Heavy, να πραγματοποιεί ανάφλεξη και στους 33 κινητήρες του. Στη συνέχεια ο εκτοξευτήρας Super Heavy και το διαστημόπλοιο Starship διαχωρίστηκαν επιτυχώς, καθώς το Starship άναψε τους κινητήρες του και απομακρύνθηκε. Η διαδικασία αυτή κατέληξε στην καταστροφή του εκτοξευτή Super Heavy, ο οποίος μετατράπηκε σε μια φλεγόμενη σφαίρα πάνω από τον κόλπο του Μεξικού. Αλλά το διαστημόπλοιο Starship μπόρεσε να συνεχίσει λίγο το ταξίδι του. Φαντάζεστε δηλαδή τώρα έτσι τι τεχνολογίες έχουμε αυτή την εποχή και δεν μπορούμε να κάνουμε αυτά που κάναμε το 67. Είναι λες και χάθηκε η τεχνολογία και η γνώση. Και η τεχνογνωσία. Δεν γίνεται να μην γελάω. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ. Λίγα λεπτά αργότερα, ακούστηκε αυτό, η SpaceX δεν ήταν σε θέση να ανακτήσει σήμα. Λίγα λεπτά αργότερα η SpaceX δεν ήταν σε θέση να ανακτήσει σήμα. Interessant. Και η εταιρεία επιβεβαίωσε στο live stream της ότι αναγκάστηκε να ενεργοποιήσει τη λειτουργία αυτοκαταστροφής του Starship. Έστειλες λοιπόν 3-5 δισεκατομμύρια έτσι πάνω στην, ας πούμε, στο διάστημα και τελικά αναγκαστήκαν να ενεργοποιήσουν την διαδικασία αυτοκαταστροφής, όντας σίγουροι τελικά ότι χάθηκε το σήμα για πάντα και το κατέστρεψαν. Πάλι ύποπτο. Πάλι παράξενο. Δηλαδή δεν πιστεύω να είμαι ο μόνος που τα σκέφτεται αυτά. Πιστεύω ότι και εσείς σκέφτεστε ακριβώς το ίδιο. Για ποιο λόγο λοιπόν να μπει σε όλο αυτόν τον κόπο και τελικά να το καταστρέψεις? Και διαβάζω επίσης ότι υπήρχε ένα πρόβλημα στο μηχανισμό ενός από τα πηδάλια πλέγματος του πυράβλου, το οποίο τελικά το είχαν διαπιστώσει, προέβησαν στην αντικατάσταση του εν λόγω εξαρτήματος και έτσι τελικά μπόρεσε και έγινε αυτή η δεύτερη πτήση. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, έτσι, δηλαδή δεν με έπεισαν ποτέ. Και επειδή προχθές ήμουν για καφέ με το ξαδερφάκι μου και την ώρα που λέγαμε αυτά τα αστεία περί local sun, local moon, μου λέει ναι, πήγανε, προσγειώθηκαν στη σελήνη και μετά λέει τι, χωρίς σύστημα πρόσθεση, τίποτα, δηλαδή έτσι όπως ήταν και καλά εκεί πέρα, κάνει ένα βουπ και φεύγει. Μου λέει δηλαδή, τι είναι αυτά ρε, μου λέει, εκείνο η κονσέρβα, έτσι όπως ήταν λέει στη σελήνη, η άκατος από αλουμίνιο. Το αλουμινόχαρτο. Λοιπόν, το αλουμινόχαρτο λοιπόν, παιδιά, έτσι όπως λέει ήταν εκεί πέρα λέει στην σελήνη, κάνει ένα whoop, κάνει η κάμερα ένα έτσι, φεύγει πάνω και τέλος. Αυτό ήτανε. Τελείωσε, δεν έχει άλλο μετά. Τελείωσε, δεν έχει άλλο. Αυτό, ό,τι είδες. Ό,τι έκανε ο Kubrick και ό,τι πρόλαβε να κάνει, τέλος. Ό,τι πρόλαβε να γυρίσει, να σκηνοθετήσει εκεί. Όποιος πρόλαβε τους Ρώσους. Αυτό ήτανε. Μάγκες, για τους Ρώσους έγινε όλο. Εγώ το λέω, εγώ δεν είμαι αστρόνιο. Το είπα στην αρχή του βίντεο, το βάλα και στο τέτοιο, στο εξώφυλλο, να μην με παρεξηγεί κανείς. Όταν βλέπετε θετική ντοπαμίνη δεν έχει καμία σχέση με αστρόνιο. Ο άνθρωπος είναι αλλού, λέει άλλα πράγματα, εγώ λέω άλλα πράγματα. Λοιπόν, αλλά με ενδιαφέρει πραγματικά η άποψη του κοινού του αστρόνιου. Δηλαδή να δω τι θα πει, τι λένε γενικά, ας πούμε, για όλα αυτά που συμβαίνουν. Οι Ιάπωνες έστειλαν, χάθηκε το σήμα. Οι Ινδοί έστειλαν, χάθηκε και αυτό.
Η SpaceX τώρα πάλι έστειλε. Χάθηκε κι αυτό. Καλά, η NASA δεν το συζητάμε. Η NASA δεν το συζητάμε καν. Οπότε λοιπόν, μήπως, λέει τώρα η θετική δοπαμίνη, μήπως μαζεύουν τα χρήματα του κόσμου, μας, των φορολογουμένων, όλου του πλανήτη, όλης της γης, και δείχνουν αυτήν την μπουρδίτσα που φεύγουν πάνω, και τελικά τα χρήματα αυτά τα χρησιμοποιούν για άλλους σκοπούς. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την δήλωση που είχε κάνει ο Κέννεντι, που έλεγε ότι θα πάμε στο διάστημα, θα πάμε, όχι επειδή είναι εύκολο, αλλά επειδή είναι δύσκολο. Αγαπητέ μου Κέννεντι, όσο συμπαθής και να ήσουνα, δεν νομίζω να έγινε ποτέ κάποια προσελήνωση. Καμία. Από την άλλη, αυτό που είχα πει και στην αρχή του βίντεο, και πραγματικά πέφτουν πολλά γλεντιά με όλα αυτά, ας πούμε, δεν υπάρχει περίπτωση οι Αμερικανοί να έκαναν όλα αυτά που μας λέγανε τα προηγούμενα χρόνια, έτσι, και σήμερα να μην μπορούνε. Δεν στέκεται. Όσον αφορά τώρα το άλλο που λένε ότι θα φτιάξουν βάσεις μέχρι το 2030 και 35, και διαβάζω πολλές φορές άρθρα. Να, αυτό είναι το μυστικό για να μπορέσουμε να κάνουμε ατμόσφαιρα στη σελήνη και στον Άρη και ειδικό μικρόβιο το οποίο τώρα το δημιουργεί η NASA. Καθίστε φρόνημα, πάλι θα κάνετε τέτοιο, θα ρεμάξετε κάποιο πλανήτη. Λοιπόν, φτιάχνουν ένα ειδικό μικρόβιο, μην με βλέπετε έτσι, τα διαβάζω όλα. Όλα τα διαβάζω, δεν χάνω τίποτα, τίποτα δεν χάνω. Θα φτιάξουν ένα ειδικό μικρόβιο το οποίο θα το κατεργήσουν και θα το στείλουν στην επιφάνεια του Άρη ή της Σελήνης, και ναι, αυτό είναι το μυστικό. Καθίστε καλά ρε, καθίστε καλά. Βρείτε πρώτα νεράκι του Θεού, και μετά σχεδιάστε και γεωμηχανική. Καθίστε καλά. Τι λες τώρα, πώς θα γίνει αυτό το πράγμα, πώς θα γίνει, πώς θα μεταφέρεις όλη αυτή την τεχνογνωσία στη Σελήνη, στον Άρη? Δεν γίνεται. Με τι πυράβλους? Εδώ αποτυχάνουν τώρα αυτοί που έχουμε 2023. Να μεταφέρεις τι? Greater στη Σελήνη? Να μεταφέρεις, ας πούμε, και να το συναρμολογήσεις το Greater στη Σελήνη? Ή το φορτηγό? Πώς θα γίνει? Εξκαφέα πώς θα κουβαλήσεις εκεί? Πώς θα το φτιάξεις? Εκτός αν στείλεις super wow, super duper, super heavy επιστήμονες, τους στείλεις εκεί με μια τσάπα, αρχίσουν στη Σελήνη, μιλάμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, και φτιάξουν διαστημόπλια με τα υλικά της Σελήνης, όλα αυτά που θα βρουν εκεί πέρα, χημικά στοιχεία, τέτοια, πώς λέγονται όλα αυτά, ρε παιδιά, ξέρετε εσείς τώρα που ασχολείστε και με τη χημεία, νικέλιο, ράδιο, γάλιο, ένα σωρό τέτοια έχει, ένα σωρό χημικά στοιχεία. Λοιπόν, και με εκείνα μετά κατασκευάσουν όλα αυτά, αφού βρουν φυσικά πετρέλαιο, εντάξει, γιατί θέλει και πετρέλαιο για να φτιάξει πλαστικά. Γιατί τα πλαστικά χρειάζονται και αυτά. Μέσα στο σκάφος. Τώρα, γύρω-γύρω τι θέλει, δεν ξέρω τι θέλει. Θέλει χρυσό, θέλει χαλκό, θέλει χρυσό, θέλει τιτάνιο, γραφένιο, τι θέλει. Θα τα βρουν όλα αυτά λοιπόν εκεί και στη Σελήνη, και από εκεί θα φύγουν και δίπλα. Και θα πάνε και στη Σελήνη και εκεί θα χτίσουν και εκεί αποικίες. Λοιπόν, αυτά όλα απέχουν έτη φωτός μακριά. Έτη φωτός μακριά από την πραγματοποίηση τους, παιδιά. Η γνώμη μου είναι ότι αν υποθέσουμε ότι όντως δεν υπάρχει firmament, αυτά που λένε τώρα περιθόλου και όλα αυτά μερικοί, λοιπόν, και μπορείς να βγεις έξω και μπορείς να κάνεις αποικίες και όλα αυτά, σε λογική βάση αν το βάλουμε κάτω, μιλάμε για μετά το 2070-80. Με βάση τα σημερινά δεδομένα τεχνολογίας και επίπεδου που βρίσκεται η ανθρωπότητα, ας έχουμε αναπτύξει ό,τι έχουμε σε υπολογιστές και σε αυτά εδώ πέρα τριγύρω. Λοιπόν, δεν μπορούμε να στείλουμε επανδρωμένες αποστολές, και αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να το σχολιάσουν όλοι οι φίλοι που είναι στο αστρόνιο. Δεν μπορούμε να στείλουμε και να συντηρήσουμε με το σημερινό μας επίπεδο καμία
επανδρωμένη αποστολή είτε στη Σελήνη είτε στον Άρη και να συντηρήσουμε αυτούς τους ανθρώπους εκεί. Θέλετε κοσμική ακτινοβολία, θέλετε έλλειψη νερού, φαγητού, πρώτες ύλες, αγαθά, εργαλεία. Κάτι να γίνει απρόπτα, τελείωσε. Αφήστε που όλα τα μυστήρια περί Σελήνης, τα οποία όπως σας είπα και πριν, κάντε εγγραφή, θα κάνω ένα super βιντεάκι για τη Σελήνη, το οποίο θα τα λέει όλα και θα κάνω βασικά πολλά βιντεάκια. Θα κάνω ένα βίντεο μόνο και μόνο για τη Σελήνη, εντάξει, σαν σώμα, έχω διαβάσει πάρα πολλά. Και θα κάνω ακόμα ένα βιντεάκι για τα παράξενα φαινόμενα που υπάρχουν στη Σελήνη, οπότε 2 βίντεο. Γι' αυτό, όπως είπα και πριν, κάντε εγγραφή να μην χάσετε εκείνα τα βίντεο, θα είναι πραγματικά συναρπαστικά και θα καταλάβετε πως τίποτα εννοείται δεν είναι όπως μας το έχουν παρουσιάσει η NASA, οι φίλοι μας από την Αμερική και διάφοροι άλλοι οργανισμοί, οι οποίοι φυσικά δεν θέλουν ο κόσμος να είναι ούτε έξυπνος, ούτε ξύπνιος, ούτε να μορφώνεται και ούτε να έχει τις κατάλληλες γνώσεις και τα εφόδια. Θέλουν τον κόσμο κοιμισμένο, αποχαυνομένο, το στόμα ανοιχτό και να πιστεύει ότι η Παλαιστίνη, ένα ημερολόγιο τους που έγραφε στον τοίχο τις βάρδιες ότι ήταν αυτό που λέγανε χθες. Το οποίο και αυτό φυσικά τους ξεφτύλισα, τους έκανα πάλι ρόμπα, γιατί για άλλη μια φορά αποδείχτηκε ότι όλα αυτά είναι προπαγάνδα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Κάντε like στη σημερινή εκπομπή, παιδιά, να μπορέσουν να το δουν περισσότεροι φίλοι του καναλιού. Εξαρτάται από το δικό σας χέρι και μόνο πόσοι άνθρωποι θα την δουν και φυσικά θα τη σχολιάσουν. Είμαι σίγουρος ότι έχετε πάρα πολλά να σχολιάσετε. Είπα πάρα πολλά από το ένα θέμα στο άλλο, πήδηξα αρκετά σημεία, αλλά εσείς θέλω να σχολιάσετε αυτά που σας έκαναν πιο πολύ εντύπωση και φυσικά αν η εκπομπή σας άρεσε και τη γουστάρατε, να την κοινοποιήσετε, να τη σμπρώξετε σε όσο το δυνατόν πιο πολλά μάτια, ειδικά σε φίλους του Αστρόνιου, να δω για άλλη μια φορά τι έχουν να μας πούν. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εύχομαι σε όλους καλή Κυριακή. Να είστε όλοι καλά. Τα σέβη μου, καλή συνέχεια. Σας χαιρετώ. Γεια σας.